σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Στο σημερινό βίντεο έχω αποφασίσει να σας δείξω αυτήν εδώ την πάνινη σακούλα για ηλεκτρικές σκούπες. Συγκεκριμένα αυτό είναι ένα ανταλλακτικό για την σκούπα Hoover, για διάφορα μοντέλα της σκούπας Hoover. Η σακούλα ονομάζεται Hoover H30, είναι πολύ γνωστή στο εμπόριο και αυτή είναι μια εκδοχή της. Είναι κατασκευασμένη από την εταιρεία Nedis, ο κωδικός της είναι αυτός, DUBG221H004, είναι φτιαγμένη από μικροίνες, έχει μέσα 4 τεμάχια και 2 επιπλέον φίλτρα. Επίσης είναι πάνινη, που σημαίνει ότι έχει 75% μεγαλύτερη διάρκεια ζωής από ότι μια χάρτινη. Αυτή είναι η συσκευασία της. Στο πλάι μας δίνει πάλι αυτά που είπα, τα στοιχεία. Εδώ πίσω έχουμε το πιο σημαντικό κομμάτι που είναι οι αντιστοιχίες. Θα τις γράψω και πιο καθαρά προς το τέλος του βίντεο. Να δούμε για ποιες σκούπες είναι κατάλληλη αυτή η σακούλα. Ας πούμε κάποια από τα πιο γνωστά είναι η Hoover Telios, Ariane, Discovery, Free Motion, Micro Power, Microspace, Octopus, Pure Power και Sensory. Θα τα γράψω και πιο αναλυτικά προς το τέλος του βίντεο, οπότε αν θέλετε περιμένετε. Και εδώ μας γράφει στα ελληνικά ότι είναι σακούλα 5 στρώσεων για υψηλό φιλτράρισμα, αυξημένη αναρροφητική ισχύς, διαρκή έως και 75% σε σύγκριση με τις χάρτινες σακούλες και έχει καλύτερο φιλτράρισμα για καθαρότερο αέρα στον χώρο μας. Αυτή είναι η συσκευασία, πάω κατευθείαν να την ανοίξω για να σας δείξω πως είναι. Αυτή είναι. Έχει 4 τεμάχια και 2 φίλτρα. Αυτά είναι τα φίλτρα μας. Και αυτές εδώ είναι οι σακούλες μας. Είπαμε ότι είναι 4 τεμάχια μέσα σε μια συσκευασία. Γράφει πάνω της εταιρείας τον κωδικό για να μπορούμε να το ξαναβρούμε και το serial number. Και εδώ έχουμε τον μηχανισμό που μπαίνει στη σκούπα μας. Η σακούλα μας θα μπει με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή θα έρθει εδώ και θα κουμπώσει στην μηχανή μέσα. Επίσης έχει και αυτό εδώ το χαρακτηριστικό που μπορούμε όταν τελειώσουμε να τραβήξουμε εδώ το καπάκι για να μην βγει όλη η σκόνη και όλη η βρωμιά έξω και μετά να την πετάξουμε. Αυτή είναι πάνινη, είναι φτιαγμένη από μικροίνες όπως είπαμε. Το μέγεθός της είναι αυτό. Το πιο σημαντικό είναι αυτό, εδώ το σημείο. Πολύ σημαντικό όταν διαλέγουμε την ανταλλακτική σακούλα για την ηλεκτρική μας σκούπα είναι να ξέρουμε ακριβώς την μάρκα και το μοντέλο της συσκευής μας, της ηλεκτρικής μας σκούπας. Αυτά τα χαρακτηριστικά θα τα βρούμε συνήθως στο κάτω μέρος της σκούπας, εάν δεν γνωρίζουμε ήδη, αναλυτικά. Με αυτήν λοιπόν την πληροφορία μπορούμε να διαλέξουμε σωστά την σακούλα μας. Αυτό το προϊόν θα το βρείτε και στο κατάστημά μας. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας για παραγγελίες και για οποιαδήποτε ερώτηση έχετε. Επίσης, αφήστε μας κάτω στα σχόλια όποια ερώτηση έχετε ή κάποια πρόταση για κάποιο επόμενο βίντεο. Θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο με τέτοιες σακούλες για τη δικιά σας πληροφόρηση. Στο επόμενο παράθυρο θα αφήσω όλα τα μοντέλα που αντιστοιχεί αυτή εδώ η σακούλα, για όλες τις σκούπες Hoover που αντιστοιχεί. Προσεκτικά δείτε και αν ταιριάζει μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας για να την παραγγείλετε. Ευχαριστούμε, κάντε μας ένα like, μια εγγραφή και θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας!